Τέλος στους ανεγκέφαλους που βάζουν πυρκαγιές κακόβουλα σε δασικές περιοχές με σκοπό στη συνέχεια να εκμεταλλευτούν την περιοχή, προσπαθεί να βάλει η Βουλή. Σύμφωνα με πρόταση νόμου που κατέθεσε η ΕΔΑΚ και συζητήθηκε στην Επιτροπή Εσωτερικών, σε περίπτωση που καεί δασική περιοχή, δεν θα αλλάζει η ζώνη. Στόχος της πρότασης είναι να μην υπάρχει οποιοδήποτε κίνητρο για κακόβουλη πυρκαγιά, καθώς δεν θα υπάρχει προσδοκία για μετατροπή της περιοχής σε οικιστική με τα συνεπακόλουθα οικονομικά συμφέροντα. Απαγορεύεται η αλλαγή της ζώνης ανάπτυξης της συγκεκριμένης περιοχής, έτσι ώστε να μην ευνοείται η σκόπιμη τοποθέτηση πυρκαγιών για σκοπούς μελλοντικής, οικιστικής ή άλλου είδους ανάπτυξης αυτών των περιοχών. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε τέτοιες προϋποθέσεις, να δώσουμε τέτοια κίνητρα, να μπουν τέτοιοι όροι, οι οποίοι να είναι σαφείς και να ξέρει ο κάθε πολίτης πώς αναπτύσσει και πώς δημιουργεί τις προϋποθέσεις ανάπτυξης. Εμείς θα συμβάλλουμε σε αυτή την νομοθεσία. Σύμφωνα με τα όσα συζητήθηκαν στην Επιτροπή Εσωτερικών, υπάρχει ενδιαφέρον και από τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους για να υπάρξει μια σχετική ρύθμιση και να μπορέσουν με αυτόν τον τρόπο να καλυφθούν τα κενά που υπάρχουν στη σημερινή νομοθεσία.